Εκφράζουμε την αλληλεγγύη και την συμπαράσταση σε όλους όσους δοκιμάστηκαν από την βιβλική καταστροφή και μετρούν τις πληγές τους σε ανθρώπινες ζωές και σε περιουσίες που χάθηκαν. Είμαστε εδώ, σαν Πολιτιστικό Σύλλογος Πυριετού, να βοηθήσουμε και να ανακουφίσουμε τους πληγέντες. Σε πρώτη φάση μαζέψαμε ήδη προσωπικής υγιεινής, ρουχισμό, κουβέρτες, σεντόνια, θα τα στείλουμε και οπουδήποτε μας χρειαστούν θα είμαστε πάντα δίπλα τους. Σαν Πολιτιστικός Σύλλογος και εκ μέρους του ΔΣ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας και όλοι μαζί μπορέσαμε και συγκεντρώσαμε όλο τον αριθμό αυτών των προϊόντων για να ανακουφίσουμε τους πληγέντες. Μην ξεχνάμε πως η λέξη ανθρωπιά είναι σημαντική και στις μέρες μας και θα πρέπει αυτό να το αποδεικνύουμε καθημερινά με τις πράξεις μας, τις ενέργειές μας και την αποφασιστικότητά μας. Ευχαριστούμε πολύ όλους, καλή δύναμη και πολύ αγάπη και πολύ στήριξη στους πληγέντες.